Έλα, τσακ, καλημέρα. Να σου πω κάτι, έχω πυρετό. Αν έχουμε κάνει κάτω από 8, να μην σηκωθώ καθόλου. Να μην σηκωθείς καθόλου. Σαμανικό γέλιο. Καταπληκτικό. Νομίζω ότι ήμουν άμεσος και αποτελεσματικός. Πες μου τι να αλλάξουμε, φταίω εγώ. Τι φταίει. Α, θα κάνουμε ζωντανή σύσκεψη λοιπόν. Τι φταίει. Θα κάνουμε ζωντανή σύσκεψη, αφού όμως πρώτα δούμε τα ποσοστά τηλεθέασης της χθεσινής μέρας και αφού εξηγήσουμε τι ακριβώς έγινε στη χθεσινή μέρα, γιατί όπως θα δούμε και μαζί σας, πέρα από την δική μας την απόδοση εδώ του σπιτιού μας, του Φτιάξε Καφέ, θα παρατηρήσουμε ειδικά στην πρωινή ζώνη εχθές εντυπωσιακές αλλαγές. Και αυτό γιατί, θα το πω πριν δούμε τα ποσοστά. Αυτό γιατί χθες τα παιδιά όλων των ηλικιών, δημοτικού, γυμνασίου, λυκείου, ήταν στα σπίτια. Εξαιτίας του ότι οι εκπαιδευτικοί ψήφιζαν για τα συνδικαλιστικά τους όργανα, τα παιδιά ήταν στο σπίτι. Και όταν τα παιδιά είναι σπίτι, οι μαμάδες χάνουν τον έλεγχο του τηλεκοντρόλ από το πρωί ως το μεσημέρι που θα αρχίσουν να βγαίνουν τα παιδιά από τα χέρια, με αποτέλεσμα να δούμε προγράμματα που κυμαίνονται με τηλεθεάσεις πάνω από 25, 27, 30% να πέφτουν ακόμα και στο 18 και στο 20 και στο 17. Ή άλλα προγράμματα, όπως την πρωινή ζώνη, τα πιο ψυχαγωγικά, να χάνουν ένα μεγάλο κομμάτι του κοινού τους, γιατί τα παιδιά, τα μικρά παιδιά που είναι σπίτι, επιλέγουν να δουν περιφερειακά ή μικρότερα κανάλια. Συγγνώμη, γιατί ξαφνικά άκουσα ένα, δύο, τρία, ένα, δύο, τρία. Α, εντάξει τώρα, είμαι okay. Ναι, σας ακούω, παιδιά. Ωραία. Έλεγα λοιπόν ότι όταν τα παιδιά είναι σπίτι, επιλέγουν παιδικά προγράμματα και παιδικά κανάλια, ειδικά το πρωί, από το πρωί μέχρι και το μεσημέρι. Πάμε λοιπόν στην πρωινή ζώνη, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Στην πολύ πρωινή, από την πολύ πρωινή ξεκινά και καταγράφεται αυτή η μεταβολή. Επειδή δεν έρχεται η Κατερίνα, θα καθίσω εγώ κάτω από το 5,4 της Κατερίνας. Εδώ θα το πιάνω έτσι, 5,4. Πού πήγε? Πού πήγε? Μη στενοχωρείς. Πού είμαι, ποιος είμαι? Λοιπόν, εδώ το 5,4 της Κατερίνας το πιάνω εγώ. Της Κατερίνας τώρα. Της Κατερίνας, του Θέμη, της Τζορτζέλας, της Ανθής, όχι, όλης το της ομάδας. Πάνω μου, το του έψιλον. Εντάξει. Εγώ. Το παίρνω, δεν το παίρνω. Σας παρακαλώ. Έλα, να το ρίξω λοιπόν. Δίπλα είναι η φίλη μας η Τουρκάλα στο Σταρονίστη. Υπάρχουν και χειρότερα. 4,5%. Σας ξαναλέω, τα παιδιά χθες ήταν στο σπίτι. Αυτό σημαίνει ότι η τηλεθέαση μεταβάλλεται κατά πολύ, ειδικά σε ζώνες που τα παιδιά συνήθως δεν είναι σπίτι. Όπως είναι το πρωί μέχρι και το μεσημέρι. Θα το δείτε και στη συνέχεια αυτό. 4,5 λοιπόν το τουρκικό σύριαλ στο Star. Συνεχίζουμε με την ΕΡΤ1 και την ενημερωτική της ζώνη 8,3. Βλέπετε ότι εδώ έχουμε μία άνοδο. Στα ενημερωτικά προγράμματα, όταν τα παιδιά είναι σπίτι, έχουμε μία άνοδο γιατί. Γιατί στις 20...